Που τι να σας πω, τη λυπήθηκα. Τη λυπήθηκα επειδή έμοιαζε με την Ιωάννα Τούνη. Λοιπόν, της μοιάζει. Όχι, μοιάζει λιγάκι της φέρνει. Τι της φέρνει. Εννοείται, όταν είναι λυπημένη η ίδια είναι. Και τι θα γίνει. Λοιπόν, το θέμα κανονίστηκε. Εγώ έχω πάρει τον πατέρα μου τηλέφωνο και θα την κρατήσουμε. Α, ωραία. Τι ωραία. Γκάφα, παιδιά μου. Γκάφα, μεγάλη γκάφα. Γιατί θα μας αλλάξει τα φώτα και να μου το θυμηθείτε. Τι να μας αλλάξει τα φώτα, έτσι με κομμένα φτερά καθώς είναι. Νάτι. Κυρία Φλωρά, αύριο θα κάνουμε αρχαία ελληνικά ιστορία την πρώτη ώρα. Ιστορία θα την πρώτη ώρα. Ευχαριστούμε πολύ. Κυρία Φλωρά, Τι τρέχει. μπορώ να σας πω. Όχι. Γιατί, Γιατί νομίζω πως δεν έχουμε τίποτα να πούμε μεταξύ μας. και πού ξέρετε τι θέλω να σας πω. Ούτε ξέρω, ούτε θέλω να μάθω. Μα έχει να κάνει με το μάθημα. Στην τάξη. Μπα, Μην είσαι ανεπής. γιατί, Γιατί θα ξαναδείς πεταλούδες πράσινες, κίτρινες και πορτοκαλί. Και αυτή τη φορά θα προσθεθούν και γαλάζιες. καλά θα σας δείξω εγώ. Για έλα εδώ, Παπασταύρο. Τι θα πει, θα σας δείξω εγώ. Με απειλείς. Ναι, σας απειλώ. Ενά λοιπόν. Για κοντά τα χέρια σας, μη σας ακοντίνω εγώ. Σιωπή ρε αλήτη. Σιωπή αλλιώς θα μας πιάνει. Τώρα θα δείτε. Τώρα θα δείτε. Ένα. Τι γίνεται εδώ, βέβαια, στο τέλος. Με ξαναχτύπησε, κυρία. Σε ξαναχτύπησε, γιατί τι έκανε, κυρία Φλωρά. Αυταδίασε. Αυσταδίασε. Τι εδώ πέρα. Καθώς. Γιατί! Γι' αυτό. Ήταν δυνατή. Δυνατή, τι λέτε τώρα, που δεν αυτή δεν ακούω. Μην απελπίζεσαι, σε λίγο θα ακούσει τα μου. Βρε παιδιά, τι κακό είναι αυτό που μας λείπει. Τους τελευταίους 2 μήνες το χαστούκι πάει σύννεφο. Κλάπει μία, κλάπει άλλη. Από τότε που εμφανίστηκε η Φλωρά, αυτή τα ξεκίνησε όλα. Και μετά συνέχισαν και οι υπόλοιποι. Μέχρι και η κυρία βεβαίως. Έννοια σας θα την κανονίσω εγώ μετά μεθαύριο στην εκδρομή.